Καλησπέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που αλλάζει ριζικά τις online πωλήσεις. Και αυτό δεν είναι άλλο από το πώς αγοράζουν οι χρήστες το 2025. Αν έχεις e-shop, αν διαφημίζεις τα προϊόντα σου online ή αν θες πραγματικά να κατανοήσεις τον πελάτη σου, μείνε μέχρι το τέλος. Δεν μιλάμε για θεωρία, μιλάμε για το τι συμβαίνει εκεί έξω αυτή τη στιγμή. Πώς ψάχνουν προϊόντα οι χρήστες το 2025. Αρχικά, ο χρήστης το 2025 δεν ξεκινά πάντα από την Google, αλλά από κανάλια όπως είναι το TikTok, το YouTube ή το Instagram. Από ένα μήνυμα που έλαβε στο Viber ή από ένα βίντεο που έστειλε κάποιος φίλος. Το ταξίδι για την ολοκλήρωση της αγοράς δεν είναι μια ευθεία γραμμή, αλλά ένας κύκλος, ο οποίος πάει κάπως έτσι. Ποιος το πρότεινε, ποιος το δοκίμασε, πού το βρήκε φθηνότερα και τι λένε οι κριτικές. Σύγκριση τιμής και αξίας. Ο σημερινός χρήστης έχει ανοιχτές 3 σελίδες και συγκρίνει. Δεν ψάχνει το φθηνότερο, ψάχνει την σωστή ισορροπία τιμής και αξιοπιστίας. Αν βλέπει ένα προϊόν με λίγο μεγαλύτερη τιμή αλλά με καλές κριτικές και ωραία παρουσίαση, έχει περισσότερες πιθανότητες να το επιλέξει. Ενώ από την άλλη, αν το site καθυστερεί ή φαίνεται φθηνό, τον οδηγεί προς το επόμενο αποτέλεσμα της Google. Η δύναμη των αξιολογήσεων και το UGC. Το 2025 η αξιολόγηση είναι ο βασιλιάς. Όχι απλά τα 5 αστέρια, αλλά τα reviews με φωτογραφίες, βίντεο και εμπειρίες. Ο χρήστης πιστεύει στους άλλους χρήστες περισσότερο από ότι τα βίντεο που ανεβάζεις εσύ στο κανάλι σου. Και εδώ είναι που έρχεται το UGC, User Generated Content. Δηλαδή το περιεχόμενο που δημιουργούν οι πελάτες. Το οποίο, αν δεν το ενισχύσεις, θα το κάνει ο ανταγωνιστής σου και εσύ απλά θα χάνεις πωλήσεις. AI στην εμπειρία χρήσης. Το AI είναι ήδη εδώ. Δεν μιλάμε για το μέλλον, μιλάμε για το παρόν. Προτάσεις προϊόντων με βάση το browsing history. Ερωτήσεις στο AI Assistant, ποιο προϊόν να πάρω. Φωτογραφική αναζήτηση από το κινητό. Προσωποποιημένο περιεχόμενο στο site. Αυτόματα φίλτρα και έξυπνα recommendation. Ο χρήστης περιμένει να του μιλήσεις σαν να το ξέρεις. Αν δεν το έχεις κάνει, χάνεις την προσοχή του σε χρονομετρημένα λιγότερο από 3 δευτερόλεπτα. SEO με βάση την πρόθεση, όχι με λέξεις. Το SEO δεν είναι απλά λέξεις κλειδιά τύπου γυναικείο ρολόι. Είναι πρόθεση και πάει κάπως έτσι. Ποιο ρολόι να πάρω για καθημερινή χρήση μέχρι 50 ευρώ ή ρολόι δώρο για γυναίκα 30 χρονών. Αν λοιπόν δεν απαντάς ξεκάθαρα στην πρόθεση του χρήστη, δεν σε βρίσκει ποτέ. Τι σημαίνουν όμως όλα αυτά για εσένα? Αν έχεις επιχείρηση που πουλά online, ένα είναι σίγουρο. Δεν είσαι εσύ στο επίκεντρο. Ο χρήστης είναι. Το site σου, οι διαφημίσεις σου και τα προϊόντα σου, όλα πρέπει να είναι φτιαγμένα για αυτόν. Και εμείς στη Rooftop κάνουμε αυτό ακριβώς. Παρατηρούμε, αναλύουμε, χτίζουμε εμπειρίες που ευθυγραμμίζονται με τη συμπεριφορά του πελάτη σου. Μην χτίζεις διαφημίσεις βασισμένες στο τι θες να πεις. Χτίσετε πάνω σε αυτό που ο χρήστης θέλει να ακούσει, με τη γλώσσα, τις συνήθειες και τις ανάγκες του. Αν θες λοιπόν να αναβαθμίσεις την παρουσία σου online και να ευθυγραμμιστείς με τις ανάγκες του 2025, μπες στο rooftop advertisement.com ή στείλε μας ένα DM.